Πλάτη του Τζανέρ. Άγιο εκτέλεσε αμέσως ο Μπουσαϊντή για τον Βιτόλο και πάλι Βινίσιος, η σέντρα, η μπάλα στο Βιερίνια, γκολ! 1-0 στο 19. Παίρνει την απόκρουση ο Πορτογάλος και με το σουτ στην κίνηση με δύναμη δεν αφήνει κανένα περιθώριο στο Βολκάνο. Πάω ξεκινάει ιδανικά με αυτό το γκολ από το Βιερίνια στο 19. Εδώ οι πανηγυρισμοί των παικτών του ΠΑΟΚ για τον γκολ που βλέπετε ξανά από τη σέντρα του Μπουσαϊντή. Η απόκρουση, η μπάλα φτάνει στον Βιερίνια, το σκέφτεται ούτε στιγμή, σουτάρει όπως του έρχεται η μπάλα και τη στέλνει στη γωνία με δύναμη, στη γωνία του Βολκάν. Δεν έχει κανένα περιθώριο για να αντιδράσει. 1-0 στο 19. Το γκολ από τον Βιερίνια. Ό,τι καλύτερο για τον ΠΑΟΚ νομίζω σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Να ακούσουμε τον Κωστή Μποτσαρή.